Κυρία Μασούλα, σας ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο σας να μας μιλήσετε. Εγώ σας ευχαριστώ. Είστε σύμβουλος πολιτικής, στρατηγικής και επικοινωνίας και με πολύ μεγάλη εμπειρία σε εκλογικές διαδικασίες. Ζούμε, όπως λέγεται τον τελευταίο καιρό, τις πιο σημαντικές εκλογές από τη μεταπολίτευση και ύστερα. Και σύμφωνα με τις δημοσκοπήσεις που έχουμε δει μέχρι στιγμής, πρόκειται για μια μεγάλη αλλαγή πρόκειται να ζήσουμε μια μεγάλη αλλαγή στον εκλογικό χάρτη μετά από πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή εκεί που τα δύο μεγάλα κόμματα συγκέντρωναν το λιγότερο, κάποτε 78%, φαίνεται με τα βίας αύριο να συγκεντρώνουν το 50% ίσως 45%. Πού πιστεύετε ότι οφείλεται όλο αυτό? Καταρχήν θα περιμένουμε λίγες ώρες να δούμε πραγματικά πού έρχονται τα νούμερα και πώς έρχονται τα νούμερα, γιατί ακόμα και σήμερα υπάρχει ένα σημαντικό ποσοστό αναποφάσιστων. Νομίζω και εσείς έχετε γνωστούς φίλους, αντίστοιχα και εγώ, που ακόμα δεν ξέρουν τι θα κάνουν σήμερα, λίγες ώρες πριν ανοίξουν οι κάλπες. Η αλήθεια είναι ότι φαίνεται πως κλείνει ο κύκλος της μεταπολίτευσης, κλείνει η γενιά ολόκληρη αυτής της περίοδου και οριμάζουν πια οι συνθήκες αλλαγής του πολιτικού σκηνικού στη χώρα. Μια διαδικασία η οποία δεν ήρθε ξαφνικά, δεν προέκυψε σε αυτές τις εκλογές. Έχει ξεκινήσει εδώ και αρκετά χρόνια. Θα τολμήσω να πω έχει ξεκινήσει ήδη από τις τελευταίες κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας, υπό τον Κώστα Καραμανλή, όταν πραγματικά βιώσαμε μια απίστευτη διαφορά στις τελευταίες εκλογές, μια τεράστια διαφορά που άγγιξε τις 11 μονάδες, τις 11 ποσοστιαίες μονάδες. Το ζητούμενο λοιπόν σε αυτές τις εκλογές, τις αυριανές εκλογές, δεν είναι κατά τη γνώμη μου τόσο τα νούμερα, είναι οι αιτίες που θα φέρουν αυτά τα νούμερα, αυτές τις δυναμικές, αυτή τη χαρτογράφηση πια της ψήφου των Ελλήνων και των Ελληνίδων. Στην προκειμένη περίπτωση, εκτιμώ ότι αυτό το οποίο θα δούμε και αύριο, αν το αναλύσουμε, προκύπτει ότι αφορά στο ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη απόσταση μεταξύ αυτού που πρεσβεύουν τα κόμματα συνολικά και αυτού το οποίο βιώνουν οι ψηφοφόροι και προσδοκούν, επιθυμούν έως και απαιτούν ως πολιτική πρακτική πια για την καθημερινότητά τους, για τη ζωή τους, για το μέλλον της χώρας, για το μέλλον των ιδίων, για να γίνουν πιο συγκεκριμένοι. Ήδη εδώ και πολλά χρόνια, αυτό το οποίο οι ειδικοί, εν πάση περιπτώσει, του χώρου προτείναμε στους πολιτικούς όλων των κομμάτων ήταν να γίνουν καταρχήν συγκεκριμένοι. Να γίνουν συγκεκριμένοι στο τι θέλουν να κάνουν, τι είναι αυτό που πρέπει να κάνουν, με ποιον τρόπο θα το κάνουν, με ποιους πόρους, με ποιο χρονοδιάγραμμα συγκεκριμένο και ποια είναι τα αποτελέσματα, τα μετρήσιμα τα οποία πιστεύουν ότι θα έχουν. Δηλαδή, στην πραγματικότητα τους λέγαμε φτιάξτε ένα business plan. Αυτό δεν έγινε. Το θέμα όμως είναι ότι από την άλλη μεριά υπήρχε ένας κόσμος που δεν ήταν οι παραδοσιακοί μεγάλης ηλικίας ψηφοφόροι και έτσι το μεγαλύτερο κομμάτι του πληθυσμού της χώρας, αλλά ερχόντουσαν νεότερες γενιές, οι οποίες έψαχναν, ερευνούσαν, είχαν απαιτήσεις, ερχόντουσαν με πτυχία για παράδειγμα, έμπαιναν στο ίντερνετ, έβλεπαν, αμφισβητούσαν, έψαχναν κάτι καινούριο, έψαχναν κάτι συγκεκριμένο στη τελική ανάλυση. Αυτό δεν τους το έδωσε το πολιτικό σύστημα. Και αυτό αύριο πλέον, μέσα σε όλη την οικονομική κρίση την οποία βιώνουμε, η οποία είναι ταυτόχρονα κοινωνική και πολιτική, θα δούμε πόσο θα επηρεάσει, κατά την προσωπική μου εκτίμηση θα επηρεάσει σημαντικά, τον πολιτικό χάρτη της χώρας. Θα δούμε δηλαδή πράγματα πρωτόγνωρα για μια χώρα που έχει μάθει σε ισχυρές αυτοδύναμες κυβερνήσεις, με πολύ βαρύ δικομματισμό, έτσι, και συγκροτημένο. Ένα δικομματισμό τον οποίο, αν θυμάστε καλά από την ιστορία, μιλάγαμε για την Αθήνα και τη Σπάρτη, μιλάγαμε κάποτε λίγο πιο πρόσφατα για τα πράσινα και τα μπλε καφενεία. Υπάρχει ριζωμένος ένας δικομματισμός. Αυτό φαίνεται ότι ανατρέπεται αύριο και με αποτέλεσμα να έχουν δημιουργηθεί και άλλες δυνάμεις, οι οποίες δεν έχουν υιοθετήσει απαραίτητα ένα λόγο συγκεκριμένο με τα χαρακτηριστικά που προείπαμε, αλλά παρόλα αυτά έρχονται ως μια λύση τιμωρίας στο υφιστάμενο σύστημα. Πιστεύετε ότι οι ψηφοφόροι έχουν την ωριμότητα να κάνουν αυτή τη μετάβαση? Απόλυτα. Απόλυτα. Το εντυπωσιακό είναι, το διαπίστωσα
προσωπική εμπειρία, γιατί είχα μια περιέργεια να δω τι ήταν αυτό το κίνημα των αγανακτισμένων, για παράδειγμα. Πέραν όλων των υπολείπων που βλέπαμε καταγεγραμμένα στις δημοσκοπήσεις και σε όλες τις αναλύσεις, ή που τα βλέπαμε να εξελίσσονται. Το κίνημα των αγανακτισμένων ήταν πρωτόγνωρο. Δεν είχε ούτε κάποιο κεντρικό διοργανωτή, δεν είχε ιδεολογική πλατφόρμα, είχε απλά ένα ως εδώ. Δεν μπορούμε εμείς να παράγουμε, να υφιστάμεθα πιέσεις, μειώσεις, μια αλλαγή της ζωής μας ολόκληρης. Και κάποιοι που είχε πλέον προσδιοριστεί ότι ήταν το απέναντι κτίριο, το κτίριο της Βουλής, να μην καταλαβαίνουν τι γίνεται, να μην κάνουν την υποχρέωσή τους, τη θεσμική και εθνική, και στη συνέχεια να καταλήγουμε εκεί που καταλήγουμε, ο ένας να κοροϊδεύει τον άλλο σε τελική ανάλυση και να μην υπάρχει καμία απολύτως συνέπεια για πράξεις ή παραλήψεις. Ξεφούσκωσε. Η αλήθεια είναι ότι ξεφούσκωσε. Σε επίπεδο όμως διαμαρτυρία στο Σύνταγμα. Αύριο θα το δούμε στην κάλπη. Και ήταν ένας κόσμος ο οποίος εντυπωσιακό, ήταν σαν και εσάς, σαν και εμένα, ήταν σαν τους γονείς μας, σαν τους φίλους μας. Δηλαδή, ήταν ένα μοσαϊκό. Ήταν ένα μοσαϊκό. Ήταν άνθρωποι οι οποίοι πηγαίνανε για πόλτα, αλλά ήταν και άνθρωποι οι οποίοι έπαιρναν τα παιδιά τους με τα καροτσάκια. Δηλαδή το είδα με τα μάτια μου. Έτσι. Είδα ανθρώπους, ας πούμε, οι οποίοι ήταν σαν τους γονείς μου. Είχαν ντυθεί, είχαν βάλει το κολαρισμένο τους πουκάμισο και είχαν έρθει να διαμαρτυρηθούν και έλεγαν για εσάς. Για εσάς τους νέους, για εσάς τα παιδιά, δηλαδή μίλανε με μια τέτοια διαδικασία. Πιστεύω, για να κλείσω, ότι πραγματικά αύριο θα δούμε κάποιες ανατροπές, κάποιες σημαντικές ανατροπές. Πάντα υπάρχει εκπλήξεις βέβαια στην κάλπη. Δεν μπορεί κανείς να προδικάσει ένα αποτέλεσμα, ειδικά λίγες ώρες πριν. Το σημαντικό όμως είναι ότι οι συγκεκριμένες εκλογές και η συγκεκριμένη εποχή την οποία διανύουμε θα πρέπει να βάλει τα κομματικά και τα πολιτικά επιτελεία να σκεφτούν λίγο πιο σοβαρά τι ακριβώς κάνουν, τι έργο παράγουν, με ποιους όρους και με ποιες επιπτώσεις. Πιστεύετε ότι θα δούμε και ανακύκλωση προσώπων από τους ψηφοφόρους? Θα δούμε κάποια ανακύκλωση, δεν μπορούμε να μην δούμε, έτσι. Γιατί υπάρχουν κάποιοι γνωστοί, παίζει ρόλο η τηλεόραση, το βλέπω στην τηλεόραση, άρα ενδεχομένως να έχουν γίνει και κάποια ρουφέτια στο παρελθόν, τότε που δεν υπήρχε ΑΣΕΠ ή ήταν πιο εύκολα τα πράγματα. Δεν αποκλείεται, αλλά θέλω να πιστεύω ότι θα δούμε και ανανέωση, θα δούμε νέα πρόσωπα που θα πρέπει να κατανοήσουν ότι έχουν πολύ μεγάλες ευθύνες. Εφόσον εκλεγούν δηλαδή και μπουν στο κοινοβούλιο, άρα έχουν τη δύναμη και τη δυνατότητα να νομοθετούν, θα πρέπει να συνειδητοποιήσουν ότι έχουν μια πάρα πολύ μεγάλη ευθύνη και υποχρέωση απέναντι σε εκείνους που τους έφεραν στη Βουλή, γιατί εκείνοι που θα τους έχουν επιλέξει να βγουν στη Βουλή, θα τους έχουν επιλέξει ως φορείς ανανέωσης, ως φορείς προκοπής, ως φορείς αλλαγής, όσο ιδεολογικά φορτισμένη και αν είναι αυτή η λέξη, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι λέξη ελληνική, τη λέμε, αυτό εκφράζει. Έτσι. Αυτό το οποίο βιώνουμε σήμερα πρέπει να δοθεί μια ανάσα. Η ανάσα δεν μπορεί να δοθεί από το υφιστάμενο πολιτικό προσωπικό σε πολύ μεγάλο βαθμό. Το έχουμε δει, το έχουμε ζήσει τα τελευταία χρόνια, αυτό βιώνουμε. Έτσι. Δεν μπορεί να δοθεί από επαγγελματίες πολιτικούς, οι οποίοι δεν έχουν μάθει κάτι άλλο και μάλιστα δεν έχουν μάθει τι σημαίνει να έχεις εγχρήματη σχέση εξάρτησης από προϊστάμενο, για να το πω με 4 λέξεις. Δεν κατανοούν τι σημαίνει αυτό, τι σημαίνει να σηκώνεις το πρωί, να πρέπει να πας στη δουλειά, αν έχεις δουλειά, αν απειλείσαι να χάσεις τη δουλειά σου, αν έχεις κάποιες υποχρεώσεις που πρέπει να καλύψεις. Αυτό το πράγμα δεν το βιώνω. Ήταν εντυπωσιακό και μια και είμαστε στο ίντερνετ, είχα παρακολουθήσει τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ στη συνέντευξη που του είχε πάρει διαδικτυακά ο Νίκος Χατζηνικολάου στο encourse.gr, ο οποίος στο τέλος ήταν εντυπωσιακό, ευχαρίστησε, είναι πολλά χρόνια στην πολιτική ο κ. Βενιζέλος, ευχαρίστησε τον κύριο Χατζηνικολάου, όπως είπε, μπορείτε να βρείτε το απόσπασμα, ενδεχομένως να χρησιμοποιώ ακριβώς τις ίδιες λέξεις, αλλά αυτό ήταν, ότι σας ευχαριστώ που πραγματικά με φέρατε σε επαφή με αυτούς τους ανθρώπους, με αυτόν τον κόσμο, γιατί εγώ δεν έρχομαι σε επαφή με κόσμο πλην του στενού κομματικού μου επιτελείου. Ομολογούσε ο ίδιος και μάλιστα σε ένα κόμμα σοσιαλιστικό, έτσι, δηλαδή δεν έχει να κάνει κάτι άλλο, ότι δεν έχω επαφή με τον κόσμο. Δεν γνωρίζω τις ανάγκες του, δεν γνωρίζω τα προβλήματά του, δεν γνωρίζω τις χαρές του, δεν γνωρίζω τα θέλω του. Έτσι. Αλλά είμαι με ένα στενό πυρήνα κομματικών, φίλων, συνεργατών ή οτιδήποτε άλλο, οι οποίοι ασφαλώς είναι χρήσιμοι μεν σε όλα τα κόμματα, αλλά δεν είναι
η σωστή, η έγκριτη, η έγκυρη πηγή πληροφόρησης. Με την εμπειρία σας όλα αυτά τα χρόνια, υπάρχει πιθανότητα να κάνουμε κάποια πρόβλεψη για την επόμενη μέρα στη χώρα μας? Όχι, δεν μιλάω για αύριο συγκεκριμένα, δηλαδή το αποτέλεσμα των εκλογών, αλλά αφού από ό,τι δείχνει πάμε πλέον σε κυβερνήσεις συνεργασίας, ίσως τα κόμματα να μην έχουν τη μεγάλη δύναμη που είχαν στο παρελθόν, ποια θα είναι η επόμενη μέρα? Και όταν ζούμε σε ένα περιβάλλον που αυτή τη στιγμή, ας πούμε, τον Ιούνιο αναμένονται πολύ σκληρά νέα μέτρα, και κανείς δεν ξέρει ποιο θα είναι και τι θα γίνει στην Ευρώπη. Γιατί περιμένουμε συστηματικές εκλογές στη Γαλλία, που από ό,τι φαίνεται θα εκλεγεί ο Φρανσουά Ολάντ, ο οποίος θα είναι ένα ισχυρό αντίβαρο στη Γερμανία και στην πολιτική της Άγγελα Μέρκελ. Δεν νομίζω ότι σήμερα μπορούμε να κάνουμε μια πρόβλεψη με όλη αυτή τη ρευστότητα που χαρακτηρίζει το πολιτικό σκηνικό στην Ελλάδα σήμερα. Το μόνο που μπορούμε να πούμε ότι η Δευτέρα δεν θα είναι ίδια με καμία από τις προηγούμενες τις μέρες. Τα μέτρα που έχουν προσυμφωνηθεί και υπογραφεί θα πρέπει να ληφθούν ενδεχομένως. Μακάρι να προκύψει κάποιο σχήμα το οποίο θα μπορέσει να κάνει ένα fine tuning, να το πω ελληνικά. Θα μπορέσει να κάνει λίγο να ισορροπήσει και να δει λίγο τα πράγματα σε μια πιο δίκαιη βάση, σε μια βάση ισονομίας και σε μια δίκαιη βάση κατανομής των βαρών, εν πάση περιπτώσει. Και τότε μακάρι να μπορέσουμε να βιώσουμε την απαρχή της ανάπτυξης. Όμως θεωρώ ότι δεν θα είναι εύκολο. Η ρευστότητα θα παραμείνει. Φοβούμαι ότι οι πολιτικοί δεν θα πάρουν το μήνυμα της κάλπης, θα πάρουν ένα δικό τους μήνυμα. Ενδεχομένως θα πανηγυρίσουν κιόλας περισσότερο από όσο πρέπει ή χρειάζεται. Δεν είμαι σίγουρη ότι οι κυβερνήσεις συνεργασίας θα ευδοκιμήσουν ακόμα και σε αυτή τη συγκυρία. Η Ελλάδα παραδοσιακά δεν δουλεύει. Δεν έχουμε την ωριμότητα ίσως ακόμα. Δεν είναι μόνο η ωριμότητα. Να σας πω, όταν πρέπει να δημιουργήσεις ιδεολογικές συγκλήσεις και πολιτικές συγκλήσεις για να πάρεις μια κυβερνητική απόφαση, καταρχήν χάνεις χρόνο. Ενώ όταν πας σε ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα μονοκομματικής κυβέρνησης, κινείσαι κατά αυτόν τον τρόπο. Ενδέχεται όμως να απαιτηθεί να βιώσουμε και να γίνει μια κυβέρνηση συνεργασίας, στην οποία θα υπάρχει ένας προγραμματικός βασικός λόγος, θα υπάρξουν κάποια μέτρα τα οποία θα πρέπει να ληφθούν και θα υπάρξει υποχρεωτικά πια η σύγκληση για το καλό της Ελλάδας και των Ελλήνων. Μακάρι να ευδοκιμήσει κάτι τέτοιο, το οποίο θα φέρει και μια άλλη είδους ανανέωση πια στην πολιτική σκηνή της χώρας. Δεν θα έκανα άλλη πρόβλεψη πέραν του ότι θα πρέπει να επιδείξουμε μια σοβαρή στάση, μια υπευθυνότητα και οι πολίτες, ψηφοφόροι, αλλά και οι πολιτικοί, την ευθύνη για ό,τι μας συμβαίνει την έχουμε πρώτα οι ψηφοφόροι, δεν θα πρέπει να το ξεχνάμε ποτέ. Αυτοί που μας κυβερνούν είναι αυτοί τους οποίους εμείς ψηφίζουμε και ως εκ τούτου θα πρέπει πραγματικά να σκεφτόμαστε λογικά και εμείς, αλλά κυρίως να σκεφτούν λογικά οι κυβερνώντες, όποιοι και αν προκύψουν, την ώρα που θα κληθούν να εφαρμόσουν ή θα κληθούν να διαπραγματευτούν ή θα κληθούν να κάνουν κάτι ώστε να έρθει η ανάπτυξη, να σταματήσει η ύφεση, να υπάρξει μια καινούργια μέρα για τη χώρα, γιατί είμαστε σε ένα κατήφορο, συνολικά, που γίνεται πάρα πολύ επικίνδυνος πια. Κυρία Μασουλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Για την ανάλυση σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.